Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Σήμερα έρχομαι με αυτό εδώ το βίντεο γιατί 22 Απριλίου γιορτάζουμε την Παγκόσμια Μέρα της Γης και 24 Απριλίου είναι η Παγκόσμια Μέρα Κατάργησης των Πειραμάτων σε Ζώα. Αλλά για αυτό το ζήτημα έχω κάνει ήδη βίντεο που θα σας το έχω εδώ πέρα σε κάρτα να περνάει για να το δείτε αν δεν το έχετε δει το σχετικό βίντεο. Και μη στεναχωριέσαι, δεν χρειάζεται να βάλεις την πέρτα του Σούπερμαν για να σώσεις τον κόσμο. Με 5 απλά πράγματα που μπορείς να κάνεις στην καθημερινότητά σου βοηθάς πάρα πολύ, πίστεψέ με. Χρησιμοποιήστε τα μέσα μαζικής μεταφοράς, τόσο απλά. Ξέρω ότι πολλές φορές η μετακίνηση με το αστικό παράδειγμα είναι πάρα πολύ δύσκολη για να γίνει. Το έχω κάνει πάρα πολλές φορές και ειδικά στις ώρες αιχμής είναι πάρα πολύ δύσκολο. Αλλά μπορείς να πάρεις αστικό για όσους μένετε Αθήνα, μετρό, ηλεκτρικό, τραμ, οτιδήποτε άλλο. Μπορείτε να πάτε με τα πόδια κάπου που μπορείτε να πάτε με τα πόδια, μπορείτε να πάρετε ποδήλατο. Έρευνες έχουν δείξει ότι τα πετρελοκίνητα αυτοκίνητα ρυπαίνουν περισσότερο από οτιδήποτε άλλο μέσω των ατμοσφαιρικών μας αέρα με το διοξείδιο του αζότου. Και υπάρχει ένα link που θα σας το αφήσω από κάτω να πάτε να το κοιτάξετε που αν μπορείτε να ψάξετε αναπεριοχή και να δείτε πόσους ρήπους έχετε. Γιατί θα σκεφτεί κάποιος ότι πόσα πετρελοκίνητα πια έχουμε στην Ελλάδα και τι μεγάλη ρήπανση μπορεί να προκαλέσουν. Μπήκα σε αυτήν την σελίδα και είδα ότι μόνο για την περιοχή των πανεπιστημίων εδώ στη Θεσσαλονίκη η ρήπη από τα πετρελοκίνητα, μόνο από τα πετρελοκίνητα, φτάνουν γύρω στο 23,9 σε δείκτη, ενώ ο επιτρεπόμενος νόμιμος δείκτης είναι τα 40, δηλαδή περίπου στο μισό, δεν είναι καθόλου καλό σημάδι αυτό, οπότε δεν μετακινηθείτε με άλλα μέσα. Χρησιμοποιήστε πάνινες τσάντες ή τσάντες που μπορείτε να τις χρησιμοποιείτε πολλές φορές για τα ψώνια σας, είτε τα ψώνια αφορούν το σούπερ μάρκετ, είτε τα ψώνια αφορούν τα ψώνια για ρούχα, παπούτσια κτλ. Μπορείτε απλά να μην ζητήσετε να έχετε τη δική σας σακούλα και να μην ζητήσετε να σας δώσουν σακούλες από το μαγαζί που αγοράζετε. Στη Σύφνο υπάρχει χρέωση 10 λεπτά για κάθε πλαστική σακούλα αν την αγοράσετε σε οποιοδήποτε κατάστημα, ενώ έχουν μοιράσει ήδη πάνινες σακούλες για την αντικατάσταση των πλαστικών. Έχουν γίνει μετρήσεις και φαίνεται ότι καταναλώνονταν πάνω από 1 εκατομμύριο πλαστικές σακούλες στο συγκεκριμένο νησί. Φανταστείτε τι καλό έχει γίνει με τη χρησιμοποίηση της πάνινης σακούλας αντί της πλαστικής. Πόσο καλό έχει γίνει και πώς μπορούμε και εμείς να το υιοθετήσουμε αυτό στην καθημερινότητά μας για να βοηθήσουμε σε αυτόν τον σκοπό. Αν πάτε βόλτα στη φύση, στην εξοχή και δείτε σκουπίδια, μην το αγνοήσετε. Πετάξτε τα, μαζέψτε τα και πετάξτε τα. Μην τα αφήνετε εκεί πέρα. Η Ελλάδα είναι μια πάρα πολύ ωραία χώρα και έχει 5 περιοχές οι οποίες χαρακτηρίζονται από την UNESCO βιοπάρκα. Πιστεύω ότι ακόμα περισσότερες περιοχές θα μπορούσαν να χαρακτηρίζονται βιοπάρκα ή τουλάχιστον να είναι αντάξια μιας τέτοιας κατηγορίας πάρκων και να φανταστείτε ότι έχουμε 5 στα 120 που περιέχει η UNESCO στη λίστα της. Κάποια από αυτά είναι ο Ψιλορίτης στην Κρήτη, το πολυθωμένο δάσος στη Λέσβο, το Φαράγγι του Βίκου, το Εθνικό Πάρκο Χελμού και η περιοχή της Ιτίας στην Κρήτη. Κάντε ανακύκλωση, ανακυκλώστε ό,τι περισσότερο μπορείτε. Ξέρω ότι κάποιες περιοχές στην Ελλάδα δεν έχουν ακόμα κάπως ανακύκλωσης, αλλά μπορείτε να απευθυνθείτε στις τοπικές αρχές και να ζητήσετε να φέρουν κάβο ανακύκλωσης στη γειτονιά σας. Ανακυκλώστε οτιδήποτε έχετε, είτε είναι βιβλία, είτε είναι απλό χαρτί. Τα βιβλία μπορείτε να ρωτήσετε την τοπική βιβλιοθήκη σας αν τα χρειάζεται και αν μπορείτε να τα δωρήσετε εκεί. Απλό χαρτί σε ανακύκλωση, αλλά κυρίως ανακυκλώστε γυαλί. Το γυαλί ευθύνεται για το 50% της μόλυσης του νερού και το 20% της μόλυσης του αέρα, ενώ κάνει πάνω από 1 εκατομμύριο χρόνια για να βιοδιασπαστεί, να ανακυκλωθεί τέλος πάντων από μόνο. Και για να πούμε ένα θετικό, μέσα στο 2015 η Ελλάδα είχε 10% αύξηση των συνολικών ποσοτήτων των υλικών που ανακυκλώθηκαν, ενώ τα απόβλητα στη χώρα λόγω κρίσης μειώθηκαν. Και τελευταίο και πιο σημαντικό, και με αυτό θα κλείσω, είναι ότι μπορείς να γίνεις είτε vegan, είτε vegetarian, είτε απλά να ορίσεις μια μέρα μέσα στην εβδομάδα στην οποία δεν θα τρως κρέας και θα μείνεις πιστός αυτή τη μέρα. Δεν θα λες ότι «Α, βγήκαμε παρέα, μου αρέσει να μεταφέρω αυτή τη μέρα την εβδομάδα κάποια άλλη στιγμή», να μείνεις πιστός γιατί μόνο έτσι θα έχεις αποτελέσματα. Και αυτό γιατί το λέω και είναι το πιο σημαντικό βήμα που μπορούμε να κάνουμε όλοι προς αυτή την κατεύθυνση.
Σκέψου ότι 33 εκατομμύρια χιλιόμετρα καλλιεργούνται μόνο και μόνο για να παραχθεί τροφή για τα ζώα που θέλουμε να αναθρέψουμε, για να σπάξουμε και να έρθουν στο τραπέζι μας. Σκέψου ότι όλη αυτή η έκταση θα μπορούσε είτε να γίνει δάση, είτε να καλλιεργηθεί για να υπάρχει διατροφική επάρκεια για όλο τον πλανήτη. Βίντεο παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, αφήστε μου ένα like για να μου το δείξετε. Επίσης, μπορείτε να κάνετε εγγραφή αν θέλετε να βλέπετε περισσότερα βίντεο από μένα. Υπάρχει ένα κουμπάκι από κάτω που λέει subscribe. Κάντε subscribe στο κανάλι μου λοιπόν. Αυτό το βίντεο ήταν αφιερωμένο στην Παγκόσμια ημέρα της Γης. Ελπίζω να πήρατε κάτι θετικό. Προσπάθησα να βρω πηγές που αφορούν κυρίως και έρευνες που αφορούν κυρίως την Ελλάδα και να μην σας μιλάω για την Αμερική, γιατί εκεί γίνονται φυσικά οι έρευνες και οι μετρήσεις περισσότερες. Αν έχετε κάποιες απορίες ή αν θέλετε να κάνω κι άλλο τέτοιου είδους βίντεο, αφήστε μου από κάτω στα σχόλια. Θα χαρώ πάρα πολύ να κάνουμε μια μεγάλη συζήτηση γύρω από το θέμα, να μου πείτε εσείς τι κάνετε από όλα αυτά στην καθημερινότητά σας, αν κάνετε κάτι, αν σκέφτεστε να κάνετε κάτι από αυτά, αν κάνετε κάτι άλλο. Γράψτε μου από κάτω στα σχόλια να κάνουμε μια ωραία συζήτηση και μέχρι την επόμενη εβδομάδα να περνάτε πολύ πολύ καλά. Φιλάκια!